Το σκάφος Conscience που ήταν μέρος της φλωτήλιας για τη Γάζα χτυπήθηκε από Ισραηλινά drones ανοιχτά της Μάλτας τον Μάιο. Εσύ ήσουν έτοιμος να επιβιβαστείς σε αυτό, σωστά Τάκη? Ναι, σωστά τα λέτε παιδιά. Ήταν το βράδυ της 1 προς 2 Μάη, Παρασκευή ξημερώματα, που 44 άνθρωποι, διεθνείς ακτιβιστές, είμαστε στη Μάλτα και θα μετεπιβιβαζόμαστε στο πλοίο το οποίο βρισκόταν σε διεθνή ύδατα ανοιχτά από τη Μάλτα και το οποίο είχε ήδη επάνω του 12 μέλη πληρώματος και 6 ακτιβιστές. 44 που είμαστε στη Μάλτα θα επιβιβαζόμαστε μετά από λίγες ώρες. Δεν έγινε αυτό γιατί 2 Ισραηλινά drones χτύπησαν το πλοίο μες στη νύχτα και το πλοίο έγινε πλέον ανενεργό, αδύνατο να ξεκινήσει αυτό το ταξίδι. Το οποίο βέβαια είχε κυρίως ένα συμβολικό χαρακτήρα, γιατί το ζήτημα της ανθρωπιστικής κρίσης στη Γάζα, της μεγάλης ανάγκης που υπάρχει σε ανθρωπιστική βοήθεια, δεν μπορεί να λυθεί με το να μεταφέρει ένα πλοίο, μεσαίου μεγέθους πλοίο, τόση ανθρωπιστική βοήθεια όσο χρειάζεται. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 6.000 φορτηγά γεμάτα με ανθρωπιστική βοήθεια, φορτωμένα με ανθρωπιστική βοήθεια, έξω από τα σύνορα της λωρίδας της Γάζας προς την Αιγυπτιακή πλευρά, τα οποία δεν επιτρέπουν οι Ισραηλοί να μπουν. Τι συνέπειες έχει το ότι δεν μπορεί να φτάσει ανθρωπιστική βοήθεια στη λωρίδα της Γάζας? Έχει σαν συνέπεια το τελευταίο τουλάχιστον διάστημα των 15 ημερών, των προηγούμενων 15 ημερών από σήμερα που μιλάμε, καθημερινά να πεθαίνουν άνθρωποι από υποσιτισμό, καθημερινά να πεθαίνουν παιδιά, νεογέννητα, μικρά, βρέφη. Έχεις περάσει από Ισραηλινές φυλακές? Ναι, είναι αλήθεια ότι έχω συμμετάσχει σε αρκετές αποστολές αλληλεγγύης, διεθνιστικές αποστολές αλληλεγγύης στη λωρίδα της Γάζας. Πολύ μεγάλη προσπάθεια το 2010 για να σπάσουμε τον Ισραηλινό αποκλεισμό στη λωρίδα της Γάζας. 6 πλοία, τα 3 επιβατηγά, τα 3 φορτηγά, με περίπου 650 ανθρώπους από 44 χώρες. 6 πλοία, αυτή η φλωτήλα χτυπήθηκε σε διεθνή ύδατα από το Ισραηλινό ναυτικό. 10 άνθρωποι δολοφονήθηκαν, πάνω από 50 χτυπήθηκαν πάρα πολύ άσχημα και κατέληξαν στο νοσοκομείο και όλοι οι υπόλοιποι οδηγηθήκαμε στις Ισραηλινές φυλακές που παραμείναμε κρατούμενοι για λίγες μέρες. Ποια είναι η κατάσταση που επικρατεί σήμερα στη Γάζα? Η καταστροφή είναι σχεδόν ολοσχερής. Έχει κατά 80-90% έχει ισοπεδωθεί σε ό,τι αφορά τις κτηριακές υποδομές. Υπάρχουν στη Γάζα αυτή τη στιγμή απόφοιτοι του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, με τους οποίους εξακολουθώ να έχω μια επικοινωνία. Είχαν στήσει τη σκηνή τους μαζί με άλλους Παλαιστίνιους σε ένα σημείο, βομβαρδίστηκε και αυτό το σημείο, κάηκε η σκηνή τους. Οι επιθέσεις των Ισραηλινών γίνονται σε πολίτες? Για πολίτες συζητάμε, δηλαδή το επιχείρημα του Ισραήλ ότι βομβαρδίζει σκηνές ή σπίτια επειδή εκεί είναι κάποιοι υποτίθεται μαχητές της Χαμάς ή άλλων παλαιστινιακών οργανώσεων που συμμετέχουν στην παλαιστινιακή αντίσταση, είναι ένα επιχείρημα το οποίο δεν πείθει. Επικρατεί όντως πείνα στη λωρίδα της Γάζας? Η ελληνική κυβέρνηση πήρε την απόφαση, το είχαν κάνει και άλλες χώρες νωρίτερα, να στείλει πολεμικά αεροπλάνα C-130, όχι βομβαρδιστικά βέβαια, C-130 για να ρίξουν με αλεξίπτωτα ανθρωπιστική βοήθεια στη λωρίδα της Γάζας. Εάν δεν υπήρχε αυτή η ανάγκη, εάν δεν υπήρχε αυτή η πείνα, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η ελληνική κυβέρνηση, η οποία είναι μία από τους στενότερους συμμάχους της κυβέρνησης του Ισραήλ, θα έπαιρνε μια τέτοια πρωτοβουλία και θα έριχνε από αέρος κάποια τρόφιμα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ανθρωπιστική βοήθεια? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αυτά τα μόνα τα οποία γίνονται είναι αυτά τα οποία ρίχνονται από αέρος. Και αυτά τα οποία ρίχνονται από αέρος είναι ελάχιστα αφενός και δημιουργούν μια χαοτική κατάσταση. Το Ισραήλ είχε επιτρέψει πριν από κανένα μήνα περίπου μια εικονική είσοδο. Στην αρχή, η πρώτη μέρα ήταν ιδιαίτερα, παιδιά, ήταν ιδιαίτερα σοκαριστική η εικόνα της πρώτης μέρας που μετά από πιέσεις 3 περίπου μηνών το Ισραήλ επέτρεψε την είσοδο 7 φορτηγών, από τα οποία φορτηγά τα 3 μεταφέραν σάβανα. Σάβανα για να βάλουν τους νεκρούς τους μέσα οι Παλαιστίνοι. Δηλαδή, και σας λέω ότι η ημερήσια ανάγκη είναι 600 τόνοι. Αυτό δεν το λέω εγώ. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών έλεγε ότι 600 τόνοι ανθρωπιστική βοήθεια είναι η ημερήσια ανάγκη για τη λωρίδα της Γάζας. Και μπήκαν 7 φορτηγά, 20 τόνους το καθένα, και από τα 7 φορτηγά τα 3 είχαν σάβανα. Και το τεράστιο πρόβλημα αυτό της ανθρωπιστικής κρίσης, το να πεθαίνει ο κόσμος από πείνα. Μα είναι δυνατόν να πεθαίνει ο κόσμος από πείνα και σε λίγες εκατοντάδες μέτρα παραδίπλα να είναι τα φορτηγά κινητοποιημένα και να μην τους επιτρέπεται να μπουν μέσα στη λωρίδα της Γάζας για να δώσουν τα τρόφιμα που έχουν πάνω τους. Αν μπορούσες να στείλεις ένα μήνυμα στους ανθρώπους που μας ακούν αυτή τη στιγμή σχετικά με αυτά που συμβαίνουν στη λωρίδα της Γάζας,
Ποιο θα ήταν αυτό? Νιώθω πάρα πολύ έντονα μέσα μου το ότι είμαι δάσκαλος. Τυχαίνει να είμαι πανεπιστημιακός δάσκαλος, αλλά θεωρώ ότι όλοι είμαστε δάσκαλοι, όλοι εκπαιδευτικοί, από τον νηπιαγωγείο, το δημοτικό, το γυμνάσιο, το πανεπιστήμιο, όλοι είμαστε δάσκαλοι. Και νιώθω μια υποχρέωση απέναντι στους φοιτητές μου. Χιλιάδες φοιτητές έχουν περάσει από τις τάξεις που έχω διδάξει τα 20 τόσα χρόνια που είμαι στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Να δίνω ένα παράδειγμα που να λέει ότι αυτά τα πράγματα που θεωρητικά πιστεύουμε θα πρέπει και με έργα να δείχνουμε ότι τα πιστεύουμε. Κατά τη δικιά μου άποψη, ένας δάσκαλος δεν διδάσκει μόνο μέσα στην τάξη. Δεν διδάσκει μόνο στην αίθουσα. Διδάσκει και με την καθημερινή του ζωή, με τις τάσεις ζωής που έχει. Νομίζω ότι ζούμε σε μια εποχή, τουλάχιστον εγώ στα 65 χρόνια, τα 65 μου περπατάω πλέον, νιώθω ότι ζω εκείνη την εποχή η οποία είναι η πιο σημαντική στη διάρκεια της ζωής μου. Αυτή η εποχή που ζω τώρα, αυτή η εποχή που ζούμε τώρα, όπου συμβαίνει κάτι ασύμετρο, τελείως ασύμετρο. Ένας από τους πλέον δυνατούς εξοπλισμένους τεχνολογικά στρατούς στον κόσμο συγκρούεται με ένα πληθυσμό 2 εκατομμυρίων ανθρώπων και με μια σειρά από λίγες παλαιστινιακές οργανώσεις αντίστασης. Είναι τελείως ασύμετρο αυτό το οποίο συμβαίνει και έχει και την υποστήριξη όλης της Δύσης, και νομίζω ότι είναι και μια ευκαιρία μοναδική για μας όλους να ξεχωρίσουμε ποιοι είμαστε με την ανθρωπότητα και ποιοι είμαστε με τη βαρβαρότητα. Ελπίζω όταν μας δοθεί ευκαιρία να τα ξαναπούμε, πραγματικά οι συνθήκες να είναι τελείως διαφορετικές. Σας ευχαριστώ και πάλι.